νεοσύστατος θίασος Brainstorm έρχεται κάθε Παρασκευή και Σάββατο του Ιανουαρίου στο ελεύθερο αυτοδιαχειριζόμενο θέατρο Εμπρός για να μας υποβάλει μια σειρά κέρυων ζητημάτων, φιλοδοξώντας να μας βάλει να σκεφτούμε αλλά και να πάρουμε θέση πάνω σε αυτά. Το έργο «Συσκότηση» με κείμενο και σκηνοθεσία της Χριστίνας Μαλτεζάκη δομείται γύρω από μια σειρά αφηγηματικών μονολόγων. 4 περσόνες συν μία που μέσα από την εξέλιξη του έργου απογυμνώνονται σταδιακά σε ένα κρεσέντο αγωνίας και συναισθήματος. Εγκλωβισμένες αρχικά σε ένα πεδίο δράσης όπου κανείς δεν γνωρίζει τον λόγο για τον οποίο βρίσκονται εκεί, ξεκινούν τη μεταξύ τους διάδραση. Ο καθένας με τις δικές του εμπειρίες και τα δικά του πιστεύω αναγκάζονται να συνυπάρξουν. Ο φόνος εμφανίζεται να παρελάβει μέσα από τα μάτια του έρωτα, της θρησκείας, του φόβου και της απελπισίας, τοποθετώντας μας σε ένα θριλερικό σκηνικό όπου όλα υφαίνονται και συγκρατούνται σε έναν αυτογενή ιστό πέρα από τα όρια του υπαρκτού. Συσκότηση της ομάδας Brainstorm κάθε Παρασκευή και Σάββατο στο ελεύθερο αυτοδιαχειριζόμενο θέατρο Εμπρός στο Ψηρή. Έκτρωση! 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 Χτύπα! Χτύπα! Χτύπα ξανά! Φύγε από πάνω μου, τέρας! Αλλά άλλος κάνει κουμάνι εδώ μέσα. Ποιος? Είναι κι άλλες μαζί σου. Μη μου λες μαλακίες εμένα. Μαζί γάμισες πια με το Θεό σου. Συσκότηση. Μήπως δεν έχει σημασία. Συσκότηση. Μόνο η συσκότηση μένει στο τέλος. Συσκότηση.